Νιώθω πολύ μοναξιά και ας είμαστε όλοι κάτω από τη στέγη μου. Επικοινωνούν άμεσα μηνύματα αυτοί οι μικρούλιδες και ηχητικά και το βάζουν και στο επιδείο, δυσκολεύομαι και να κρυβακούσω. Ναι, πρώτα θα ήθελα να θέλουν να μάθουν την ιστορία μου. Αλλά όχι μόνο την ιστορία μου, θα ήθελα να μπορούν να ονειρευτούν και το μέλλον μου. Τι θα μπορούσα δηλαδή τι ρόλο θα μπορούσα να παίξω στην τοπική κοινότητα, στο χωριό. Δεκέμβρης. Είμαι το κουδούνι και έχω να χτυπήσω 6 χρόνια. Έχω σκουριάσει, ούτε για τα μάτια του κόσμου δεν με χρησιμοποιούν. Ίσα λίγο να δουλέψω. Τώρα άκουσα ότι θα φέρουν ένα καινούργιο να βάλουν. Αλλά εγώ δεν θέλω, γιατί θα με βγάλουν και θα με πετάξουν στον μπάζο. Να αγαπήσουν τον τόπο τους, να τον δούνε με άλλο μάτι, να προσπαθήσουν καταρχήν να δούνε τι υπάρχει γύρω τους. Η ιδέα λοιπόν του ομίλου ήταν να λέγεται ομιλούντα κτίρια, τα παιδιά δίνουν φωνή στα κτίρια του τόπου τους. Είμαι η εσωτερική πλευρά της κεντρικής πόρτας. Φίλους δεν έχω, γιατί με ανακαινίζουν εδώ και 5 χρόνια από τον σεισμό. Βλέπω παρά μόνο τους τοίχους και το πάτωμα. Έχουν τόσο καιρό να με αγγίξουν, νιώθω τόσο μόνη και απογοητευμένη. Ζηλεύω λίγο την εξωτερική πλευρά, που την βλέπουν και αγγίζουν οι περαστικοί, οι μαθητές και οι καθηγητές. Αλλά από την άλλη σκέφτομαι ότι η έξω πλευρά έχει περισσότερες φθορές, είτε από βροχή γιατί μπορεί να φουσκώσει το ξύλο της, είτε μικρογρατζουνιές από τα παιδιά. Στο Μαραθώκαμπο κιόλας υπάρχει και μια ιδιαιτερότητα στο σχολείο. Τα παιδιά από το 2020 που έγινε ο μεγάλος σεισμός στη Σάμο, κάνουν μάθημα σε κοντέινερ. Κάποιες φορές δεν μπορώ να δω τα παιδιά γιατί με κλείνουν με τις κουρτίνες. Τουλάχιστον τα Χριστούγεννα με στολίζουν με αυτοκόλλητα. Το καλό είναι ότι όταν δεν κλείνουν τις κουρτίνες, βλέπω και μέσα και έξω. Έξω βλέπω τα παιδιά να δέρνονται, να παίζουν, να μιλούν και να βρίζονται. Η άποψή μου για αυτό που είμαι είναι καλή και κακή. Καλή γιατί βλέπω τα παιδιά και χαίρομαι και κακή γιατί βρέχομαι και όταν έχει ήλιο ζεσταίνομαι. Ξέχασα να σας πω, είμαι το παράθυρο στην προσωρινή τάξη που είναι κοντέινερ. Γιατί το προηγούμενο σχολείο με το σεισμό του 2020 έπαθε ζημιές και γέμισε ρογμές. Σε λίγο καιρό το σχολείο θα φτιαχτεί και τα παιδιά θα πρέπει να αποχωρήσουν από το κοντέινερ και γι' αυτό θα είμαι λυπημένη. Γιατί θα φύγω. Όταν άρχισα να ακούω και να ψάχνω λίγο αυτή τη τεχνική του να μπορείς να μιλήσεις μέσα από το πρόσωπο κάποιου άλλου ή από ένα άψυχο αντικείμενο, αυτό λειτουργεί κάπως απελευθερωτικά και νομίζω ότι με τα παιδιά δηλαδή αυτό που είχα σαν στόχο ήταν όχι μόνο να μιλήσουν για το κτίριο, αλλά ίσως να μιλήσουν και να βγάλουν και κάποια πράγματα που τα απασχολούν, που τα στεναχωρούν. Και επειδή είναι ένα κτίριο που υπάρχει μια στεναχώρια, ότι έχεις το κτίριο δίπλα σου και δεν φτιάχνεται 6 χρόνια λόγω του σεισμού και εγώ είμαι σε ένα κομμάτι της αυλής μου, δηλαδή δεν έχω να παίξω εκεί σε αυτήν την αυλή, οπότε θέλω να τους βγάλω και λίγο αυτήν την αγανάκτηση, να μιλήσουνε και να πούνε ρε παιδί μου, τι γίνεται. Πόσος καιρός έχει περάσει από την τελευταία φορά που μας πατήσανε? Ναι, το ξέρω. Τόσο καιρό που έχουν να μας πατήσουνε. Έχω ξεχάσει το πόσο ωραίο είναι. Ανυπομονώ. Άιντε πια, βαρέθηκα. Να ξανέρθουν οι μικροί, να κάνουμε κι εμείς τη δουλειά μας. Πατήστε μας. Τουλάχιστον μου έφτιαξαν τις ρογμές και με λουστράρανε. Είμαι το μοναδικό ξύλινο πάτωμα σε όλο το κτίριο. Η αίθουσα που με έχει καμαρώνει. Εσένα σου αρέσει όπως σε κάνουνε? Όχι, με κάνανε χάλια. Δεν με έφτιαξαν καθόλου καλά. Εσύ γιατί να είσαι ξύλινος κι εγώ γεμάτος γκρίζα πλακάκια? Μην είσαι αχάριστος, θυμάσαι πως ήσουν πριν. Εγώ πιστεύω ότι είσαι πολύ καλύτερα τώρα. Είπα ότι εδώ πέρα θέλω να βρούμε τι αρέσει στον καθένα. Υπήρχαν κάποιοι μαθητές που τους αρέσει να ζωγραφίζουν. Ο Γιώργος ζωγραφίζει πάρα πολύ ωραία. Είπα λοιπόν, Γιώργο, δεν ξέρω εσύ, ας πούμε, αφού ζωγραφίζει ωραία, μπορείς να μας ζωγραφίσεις κάτι. Ο Γιώργος, μια μέρα που του λέω: μπορείς να ζωγραφίσεις κάτι, μήπως το κάνουμε πλακάτ. Έχει ζωγραφίσει ο Γιώργος ένα κτίριο με ένα στόμα μικρό που όταν το είδα λέω: λέω, λίγο τρομακτικό είναι αυτό, γιατί είναι λέω σαν να φωνάζει. Εκεί ο Γιώργος λίγο στεναχωρήθηκε. Μετά από μέρες λοιπόν, μου είχε μείνει αυτή η εικόνα στο μυαλό μου, γιατί ήταν πολύ πετυχημένη. Μετά από 1,5 μήνα λοιπόν που είχε περάσει, του λέω:
Γιώργο, θυμάσαι, λέω, εκείνο που είχε ζωγραφίσει και σου είχα πει ότι δεν μ' άρεσε πολύ? Μου λέει ναι. Και του λέω, κοίτα να δεις, Γιώργο, του λέω, θέλω να σου ζητήσω συγγνώμη που σου είχα πει ότι δεν μ' αρέσει τότε. Γιατί τελικά το να ζωγραφίσεις κάτι και να μείνει στον άλλον και να το σκέφτομαι τόσες εβδομάδες, σημαίνει ότι κάτι ήταν αυτό. Γεια σας. Έμαθα πως τελικά δεν θα με πετάξω. Ευτυχώς. Δεν θα μάθω αναγκαστικά, γιατί είμαι από τσιμέντο. Αν και θα μπορούσαν να με μπαζώσουν. Αλλά βλέπετε, είμαι ιστορικό αντικείμενο. Τελικά το γυμνάσιο που γράφω πάνω μου δεν έχει ανοίξει ακόμα. Λένε μέχρι το Πάσχα θα είναι σίγουρα ανοιχτό. Όλο λένε. Θα μπαίνουν άραγε τα παιδάκια μέσα στο κτίριο με το ζόρι ή με χαρά. Χαίρομαι που φωτίζω και επιγράφω αυτό το γυμνάσιο και επιτέλους θα είμαι και κάπου χρήσιμος. Το ένα δηλαδή κομμάτι είναι ότι μου άρεσε πολύ η ιδέα το να βάλω τα παιδιά να μιλήσουν για ένα άψυχο αντικείμενο, που όμως είναι η καθημερινότητά τους, είναι το σχολείο τους, για να νομίζω ότι έτσι θα μοιραστούν πιο εύκολα και κάποια πράγματα που μπορεί να τους συμβαίνουν. Το άλλο ήταν επειδή μου άρεσε και σαν παιχνίδι. Δηλαδή ήθελα να βγουν τα παιδιά από τα μαθήματα, ήθελα να κάνω κάτι που είναι αστείο, κάτι που είναι άσχετο, κάτι που είναι δημιουργικό χωρίς να είναι κουραστικό. Είμαι σκεπή με τα κεραμίδια και θα πέσω αν δεν μπουν τα παιδιά στο σχολείο. Με έβαλαν κάτι μεθυσμένοι και δεν είμαι γερός. Τα παιδιά κάθονται σε ένα κοντέινερ εδώ και 5 χρόνια, από το σεισμό. Αν συνεχιστεί αυτό θα καταρρεύσω. Όχι μόνο εγώ, αλλά και οι άλλοι. Το πόμολο, η πόρτα, η τύχη. Έχω δει πάρα πολλά. Θείους μεθυσμένους, παιδιά να κάνουν κοπάνες, μέχρι και να μου πετάνε πορτοκάλια. Γενικά δεν με προσέχουν. Δεν φαίνεται να έχω ακόμα πολύ καιρό ζωής. Προχθές ένα πουλί με κουτσούλησε και είμαι λερωμένος. Κάθε μέρα βλέπω να αργεί ο μωρέιτης και να έρχεται στις 8 και 10. Ένα κομμάτι που εγώ, ας πούμε, δεν ήξερα, ήθελα να υπάρχει και ένα κομμάτι ιστορίας στο σχολείο, όμως τα παιδιά δεν βρήκαν κάτι, δηλαδή δεν ήθελαν να γράψουν για την ιστορία του σχολείου. Ήθελαν να γράφουν έτσι αφηρημένα και έτσι ατάκες για... Ήθελαν να βγει κάτι αστείο, δηλαδή ο στόχος τους ήταν να πούνε κάτι αστείο. Είμαι το παράθυρο του μελλοντικού Β2. Κάθε πρωί από τις 8 προσέχουμε να μην με σπάσουν αυτά τα παλιόπαιδα που σκυλοδέρνονται και κάνουν κάθε καθηγητή που μπαίνει μέσα να κατεβάζει ένα πακέτο ασπιρίνης. Με έχουν γρατζουνίσει, μα το πράσινο αλουμίνιο τριγύρω μου με προστατεύει. Κάθε διάλειμμα κουτσομπολάω με το παράθυρο του Β1 και μου λέει για τους μαθητές του Β1 και τις καταγιές τους. Νιώθω τυχερό. Απ' έξω βλέπω τσιμέντα. Τα έχω βαρεθεί να τα κοιτάω. Όταν βαράει η κουδούνα και το Β2 κάνει ακόμα μάθημα, έρχονται κάτι νταμιλαδιασμένοι και κολλάνε την μόρη τους. Είμαι το παράθυρο το πλεϊνό και βλέπω κόσμο μόνο στα διαλύματα. Τους μόνους που βλέπω συχνά είναι οι εργάτες να κάνουν κατάληψη στις τουαλέτες. Άκουσα να λέει ένας εργάτης σε έναν άλλο να βάλει φωτιά στα πατατάκια για προσάνομα στο τζάκι. Αυτό που τους έχει κάνει που είναι πολύ έντονο μέσα στις αφηγήσεις, δηλαδή σε αυτά που έχουν γράψει, είναι οι εργάτες του σχολείου. Έτσι, έχουν να πούνε πάρα πολλές ιστορίες για τους εργάτες στο σχολείο. Ίσως τους βλέπουν σαν εισβολείς. Δηλαδή, επειδή οι εργάτες είναι μέσα στο κτίριο που έπρεπε να είναι αυτοί, κάπως δεν τους θέλουν, ρε παιδί μου, θέλουν να φύγουν. Οπότε λένε ιστορίες για τους εργάτες. Γεια σας, είμαι ο Τίκος στο διάδρομο και με έχουν βάψει 2 διαφορετικές αποχρώσεις στο πράσινο. Κάτω πιο σκούρος και πάνω πιο ανοιχτός. Επιτέλους με περιποιήθηκα μετά από τόσα χρόνια. Ήμουν χαλασμένος από το 20 όταν έγινε ο σεισμός. Τώρα το μόνο που λείπει είναι να μπουν τα παιδιά στο σχολείο, αλλά δεν το βλέπω. Είμαι ένας τοίχος στο καινούργιο γυμνάσιο. Παρόλο που ακόμα φτιάχνουν το σχολείο, έχουν τελειώσει με τους τοίχους. Με έχουν βάψει σε 2 αποχρώσεις του πράσινου κιόλας. Πάντως, έχω βαρεθεί τώρα πάρα πολύ. Όλο μπαίνουν άνθρωποι αυτές τις μέρες και ακόμα να τελειώσουν. Ανυπομονώ να μπουν τα παιδάκια μέσα στο σχολείο, να με στολίσουν, ακόμα και να με μουτζουρώσουν. Δεν με νοιάζει. Απλώς θέλω να ακούσω αυτές τις αξέχαστες παιδικές φωνές. Είπα λοιπόν στα παιδιά ότι ο καθένας θα κάνει ό,τι μπορεί. Δηλαδή, κάποιος έχει ιδέα, μπορεί να ζωγραφίσει, θα μας ζωγραφίσει κάτι για την ομάδα. Κάποιοι γράφουν πολύ καλά, θα γράψουν. Κάποιοι ντρέπονται να πούνε αυτά που γράψανε, θα μας τα πει κάποιος άλλος. Κάποιοι θα
επιλέξουν τη μουσική που θα βάλουμε στο βιντεάκι μας. Κάποιοι θα βγάλουν τις φωτογραφίες. Υπάρχει χώρος για όλους. Είμαι η Τραβάκα. Όταν βρέχει, σε προστατεύω από τη βροχή. Έλα μου ντε που όπως έκαναν τα παλιόπαιδα το κοντέινερ, θα κάνουν και εμένα. Θα με γεμίσουν με αυτές τις βλακίες τις αλλιόπεδρες. Μαζί με τους φίλους μου, τα φώτα, απλώς καθόμαστε και μπαμπαδίζουμε. Ξέρω εγώ από κάτω ρουλιάζουν τα παιδιά, γίνεται χαμός και εμείς καθόμαστε και μιλάμε. Αυτή είναι η ζωή. Θέλει χρόνο για να κατανοήσουν κάτι που είναι τόσο αφηρημένο. Επειδή το έχουν αγαπήσει, είναι παιδιά της Δευτέρας Γυμνασίου, οπότε του χρόνου θα είναι Τρίτη Γυμνασίου. Νομίζω ότι έχουν εκδηλώσει δηλαδή, το ενδιαφέρον ήδη να γίνει και νομίζω ότι θα το συνεχίσω αυτό. Και σε αυτό που με ρώτησες, ναι, νομίζω ότι είναι σημαντικό να κατανοήσουν τα παιδιά ότι μπορούν καταρχήν και μόνα τους να φροντίσουν το κτίριο που ζουν. Μπορούν να έχουν ομάδα, ειδικά για το σχολείο ή για την κοινότητα, να έχουν μια ομάδα που, αν δεν μπορούν οι ίδιοι, μπορούν να καταγράψουν το τι συμβαίνει εκεί και να απευθυνθούν στην κατάλληλη υπηρεσία. Αλλά όλα τα ωραία τελειώνουν κάποτε. Τώρα θα με πάνε στην ανακύκλωση και θα με κάνουν πάλι καινούριο, ελπίζω. Τώρα σας χαιρετώ, έχω να παίξω ούνο με τα παλιά πόμολα, που είναι και αυτά στα μπάζα. Έτοιμες και έτοιμοι. Το κουδούνι ξαναχτυπά. Το κουδούνι περιμένει να χτυπήσει. Τσακίστε λογά. Σοβά στα παράθυρα. Οι βοηδάδες, οι βρώμοι φταίνε. Αλφα Σίγμα Γουόλ. Καμένα πατατάκια. Βασάλα το δέξα. Δεν ξέρω.